βασικός στόχος της ανάταξής μας είναι η εξυπηρέτηση του πολίτη, είτε αυτός περπατά στους δρόμους, στα πεζοδρόμια, ανεβεί τις σκάλες, αθλείται στα γυμναστήρια, στα κολυμπητήρια, στα γήπεδα, παντού. Φυσικά υπάρχουν έργα όπως είναι ηλεκτροφωτισμού, τα ρευστικά για την Δημοτική Ενότητα των Φιλίμων και φυσικά υπάρχουν και τα έργα της ανανέωσης των χώρων πρασίνων στο Δήμο Καβάλας. Οι αυτοστρώσεις έχουν την πρώτη θέση, όμως το ποσό είναι μειωμένο. Φτιάξα για πρώτη φορά φέτος αποκαταστάσεις των στρωμάτων του Δήμου Καβάλας. Είναι ένα έργο το οποίο κάποιος εργολάβος θα ασχοληθεί αποκλειστικά μόνο με το να αποκαθιστά μικρές βλάβες επάνω στους δρόμους, επάνω στον ασφαλτοτάπητα. Η χρονιά φέτος θα ασχοληθεί περισσότερο με τα έργα του αθλητισμού. Ανακατασκευάζουμε το ανοιχτό κολυμπητήριο της Καβάλας, αυτό που είναι κάτω στην παραλία, το Βερούλιο. Ανακατασκευή του ανοιχτού κολυμπητηρίου. Θα μου εξηγήσετε λίγο τη σκοπιμότητα, δηλαδή, γιατί παπίζαμε και ρήμαξη και μετά το ξανακατασκευάζουμε. Τι θα το κάνουμε? Θα δημιουργηθεί ένας χώρος, ο οποίος, ναι, ακριβώς όπως το είπε ο κ. Φιλόσοφος, το είπε πολύ καλά, χώρος ανεψυχής, όπου θα μπορούν οι γονείς να πηγαίνουν με τα παιδιά τους, να κάνουν μπάνιες στους καλοκαιρινούς μήνες, θα προβλέψουν να υπάρχει μια καφετέρια όπου θα μπορούν να πιούν τον καφέ, η μικρή πισίνα θα χρησιμοποιηθεί. Έχουμε στο σκοπό να τη χρησιμοποιήσουμε και για άτομα με ειδικές ανάγκες, οι οποίοι θα δυσκολεύονται να κατεβούν στις αγκητές. Θα μου πείτε και τι έγινε. 100.000 σιγά τα λεφτά. Μα σιγά τα λεφτά. Σιγά τα λεφτά εδώ, σιγά τα λεφτά εκεί. Μας φεύγουν τα λεφτά και στο τέλος δεν μένουμε να κάνουμε πραγματικά κάτι το οποίο μένει στον τόπο ως μια αξία σημαντική και διαχρονική. Ότι θα κάνουμε ένα καλοκαιρινό κολυμπητήριο για τους τουρίστες που έρχονται από τη Βουλγαρία, ας πούμε, στα ξενοδοχεία τα διπλανά. Στις Καβάλας πριν από όλα, δεν έχουμε. Παρακαλώ, επειδή ακόμα παρακαλώ. Είπατε εσείς, τέσσερα ξενοδοχεία έχει γύρω-γύρω. Λοιπόν, οι Βούλγαροι που έρχονται στην Καβάλα έρχονται λοιπόν για το κολυμπητήριο της Καβάλας και δεν έρχονται για τη θάλασσα της Καβάλας. Αυτό είναι παραλογισμός. Εκείνο όμως που εγώ εντοπίζω, παράταξή μας που συζητήσαμε, είναι κυρίως η απουσία μελέτης για το καινούριο ΕΣΠΑ. Απουσία σχεδιασμού. Δεν υπάρχει ένα συνολικό σχέδιο και μια συγκεκριμένη στρατηγική και κυρίως θα επισημάνω και εγώ το ότι δεν βλέπω προετοιμασία σε συγκρίση με την προετοιμασία για το νέο ΕΣΠΑ που είναι πολύ βασικό, γιατί είναι ένα μεγάλο χρηματοδοτικό εργαλείο που πρέπει να αξιοποιήσουμε σαν Δήμο Καβάλας. Δεν υπάρχει εδώ πέρα αισιοδοξία, δεν υπάρχει προοπτική, δεν υπάρχει διάθεση να αγωνιστούμε για κάτι. Γι' αυτό φαίνεται στον τομέα των μελετών. Είναι πολύ φτωχό δηλαδή το μέρος των μελετών, που και αυτά είναι μια προσδοκία, δεν πάει να πει ότι τη μελέτη τη χρηματοδοτήσει κιόλας, γιατί ψάχνει να βρει πηγή χρηματοδότησης. Δεν βλέπω έμπνευση, κύριε Φιλιππίδη. Πολύ φτωχό δηλαδή, θα έλεγα ότι αν πιάσουμε όλα τα τεχνικά προγράμματα, για πάρα τα τελευταία του Μοριάδη, ας πούμε, θα δείτε ότι υστερείτε πάρα πολύ, τουλάχιστον στον τομέα διεκδικό, έχω μια έμπνευση, μπορεί να τα βρω, μπορεί να μην τα βρω, θα το παλέψω. Και αυτό το τεχνικό πρόγραμμα φαίνεται ότι συντάχθηκε στο πόδι μόνο για να καλύψει εσπεσμένα την ανάγκη παρουσίασης και έγκρισης του. Διότι πραγματικά, ως δεύτερη χρονιά, θα περιμέναμε αυτό που έπρεπε να κάνετε από την πρώτη χρονιά. Δηλαδή ένα τεχνικό πρόγραμμα να συνοδεύεται τουλάχιστον με μια στοιχειώδη αιτιολογική έκθεση όπου να αποτυπώνονται οι προτεραιότητες της διοίκησης για την κατεύθυνση που θα έπρεπε να κινηθεί το τεχνικό έργο. Το δεύτερο, θα έπρεπε αυτό το τεχνικό πρόγραμμα, αυτό το είπαμε και πέρσι, και τα προηγούμενα χρόνια το λέγαμε, κάποτε το τηρούσαν οι προηγούμενες διοικήσεις, να έρχεται ταυτόχρονα με τον προϋπολογισμό. Πρέπει να δείξετε πιο ευέλικτο σχήμα
να αφουγκραστείτε τον Καβαλιώτη Δημότη, γιατί αυτή τη στιγμή οι Καβαλιώτες Δημότες έξω, αγαπητοί συνάδελφοι, δεν είναι ευχαριστημένοι. Αντιδήμαρχε Φιλιππίδη, είστε ένα χρόνο διοίκηση, έπρεπε να έχετε φτιάξει τη σκεπή του πολιτητηρίου. Δηλαδή, είναι απαράδεκτο τώρα ας πούμε, να πηγαίνουμε τα παιδιά μας εκεί πέρα και να βρέχει και να μην μπορούμε πού να πάμε και πού να γρυφτούμε. Άρα λοιπόν, το πρώτο θα πρέπει να πληρεί αυτό το τεχνικό πρόγραμμα να είναι περιεκτικό. Εδώ λοιπόν θα σας πω εγώ σε αντίθεση με τους ανθρώπους ότι πράγματι κύριε Φιλιππίδη, κύριε Τζανάκα, το πρόγραμμα είναι περιεκτικό. Εμένα με ικανοποιεί αυτό. Φαντάζομαι ότι ένα τέτοιο πρόγραμμα έχει μεγαλύτερες πιθανότητες υλοποίησης. Και αυτό είναι που προτείνει. Δεύτερον, θα ήθελα να έχει σωστή ιεράρχηση των έργων. Μιας και είναι αντίθετη ανάγκη πια τα λίγα χρήματα να αξιοποιηθούν με τον καλύτερο τρόπο. Εδώ θα μου θέλετε να σας πω ότι έχετε διάφορες αδυναμίες ή αδυντηρίες. Τρίτον, να είναι ενταγμένο το τεχνικό πρόγραμμα σε έναν ευρύτερο σχεδιασμό. Και αυτό είναι ένα διαχρονικό πάγιο αίτημα που νομίζω ότι και εσείς δεν έχετε καταφέρει ακόμα να πετύχετε, έχουμε να το πετύχετε μέχρι το τέλος της θητείας σας.